Αυγούστου του 2017 αποφάσισα να κάνω ένα μήνα πριν το Σπάρταθλο ένα test event για μένα. Αυτό περιλαμβάνει 8 εικοσάρια με ρυθμό στο 6.30 και ενδιάμεσο διάλειμμα 1 ώρα. Αυτό θα σημαίνει δηλαδή 2 ώρες τρέξιμο και αν πάει παραπάνω η ξεκούραση θα είναι ακριβώς στο 3 ώρα. Άρα το κάθε session θα περιλαμβάνει τρέξιμο και ξεκούραση σε ένα 3 ώρα. Άρα σκοπεύω να ολοκληρώσω 100 μίλια, δηλαδή 160 χιλιόμετρα σε 24 ώρες. Πριν λίγο ολοκλήρωσα το πρώτο, πήγε λίγο πιο γρήγορα από ό,τι ήθελα, από ό,τι είχα στο μυαλό μου, έγινε 2.07. Είμαι σε καλή κατάσταση, αν και νιώθω τα πόδια λίγο βαριά. Ίσως οφείλεται στο ότι κάναμε τη διάσχηση πάνω στη Ροδό με πολλά βάρη. Είδαμε. Μόλις τελείωσε το δεύτερο session του project 100 miles, τελείωσε το δεύτερο εικοσάρι. Τα πράγματα πάνε καλά. Δεν μπορώ να κρατηθώ στο 6.30, δυστυχώς βγαίνει πιο γρήγορα. Αυτό δείχνει ότι το κορμί είναι έτοιμο για να μπει στον αγώνα. Αυτό που είναι περίεργο είναι η κόπωση στα πόδια, την οποία δεν περίμενα τόσο νωρίς. So far so good. Τρίτο session, τερμάτισα πριν λίγο, 60 χιλιόμετρο, πάλι στο 2.07, ενώ έπρεπε να είμαι στο 2.10 και τα τρία γίνανε στο 2.7, δηλαδή πάω πιο γρήγορα, αυτό δεν είναι καλό. Κάρδια αναμνηστικά είναι πάρα πολύ καλά, τα πόδια πολύ περίεργο, αλλά έχουν σφίξει απρόσμενα, αλλά μόλις πριν λίγο συνειδητοποίησα ότι μόνο 2 εβδομάδες έχουν περάσει από το κάμπ και τη διάσκεψη που είχαμε κάνει, με πάρα πολλά κιλάκια σακίδιο, πιθανόν να οφείλεται εκεί και ήδη έχω αρχίσει να σκέφτομαι το τι θα γίνει για τα πόδια. Το μοντέλο για τα υγρά είναι κάθε 2,5 χιλιόμετρα και ισοτονικό και νερό. Σιγά σιγά τώρα με τη ζέστη βλέπω ότι θα χρειαστεί περισσότερο, γιατί παίρνω μισό λίτρο ισοτονικό και μισό λίτρο νερό για 2 ώρες. Μάλλον θα το αυξήσω. Ξεκούρασε και φεύγουμε για το 80. Απόγευμα πλέον, έχει φτάσει 5 η ώρα. Το τέταρτο session τερματίστηκε καλά. Η ζέστη με ταλαιπώρησε αυτή τη φορά. Ίσως έπρεπε να έχω πάρει παραπάνω υγρά. Τα πόδια είναι πολύ βαριά, ανεξήγητο για μένα, δεν ξέρω αν θα επηρεάσει και το υπόλοιπο. Τα υπόλοιπα λειτουργούν μια χαρά και ίσως πρέπει να αλλάξω λίγο το πρωτόκολλο των υγρών. Ή δεν ξέρω, ίσως τώρα που θα πέσει η νύχτα να είναι όλα καλά. Προχωράμε. Απρόσμενα καλά, θα μπορούσε να είναι ο τίτλος του 5ου session. Κλείσαμε τα 100 χιλιόμετρα. Ξαφνικά τα πόδια άλλαξαν συμπεριφορά, πήγαν πολύ καλά. Πιστεύω ότι αυτό βοήθησε το μασάζ της Ελένης, αλλά και μπήκα με την φιλοσοφία να τα ξεκινήσω σιγά σιγά. Τα 3 πρώτα χιλιόμετρα τα πήγα αργά, ζεστάθηκε και από εκεί και πέρα τα πόδια λειτουργήσαν πολύ όμορφα. Δεν ξέρω, ίσως είναι τα υγρά, σιγά σιγά αρχίζει να συνηθίζει το σώμα. Πάντως πήγαν καλά. Το πρωτόκολλο με τα υγρά πηγαίνει καλά. Τώρα έρχεται η νύχτα. Θέλω να δοκιμάσω καταστάσεις όσον αφορά πώς θα ανταποκριθεί ο οργανισμός τη νύχτα, ταυτόχρονα στους φακούς μου, αλλά και τον ντύσιμο. Μάλλον θα κυλήσει καλύτερα, γιατί κάτι φίλοι είπαν ότι θέλουν να έρθουν μαζί και αυτό σίγουρα θα το κάνει πιο εύκολο. Σύν και ότι η νύχτα δεν θα έχει απαιτήσεις από ζέστη. Οπότε όλα καλά. Έκτο session, το καλό, ολοκληρώθηκαν 120 χιλιόμετρα, ίσως στα πιο εύκολα χιλιόμετρα, αν και πήγαμε 2-3 λεπτά πιο αργά, γιατί έγινε με τον Νίκο τον Πεκρίδη και με τον Δημήτρη τον Συριάννη, μια ωραία παρέα, μια καταπληκτική νυχτιά, όλα πήγαν καλά, τα πόδια έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ, δεν με ενοχλούν πλέον, οι ρυθμοί βγαίνουν πολύ καλοί, η νύχτα είναι υπέροχη, προχωράμε 2 ακόμα session και ολοκληρώνουμε αυτό, μια χαρά. Στο σπίτι πλέον το 7ο session έφτασε στο τέλος, όλοι κοιμούνται, είμαι πολύ χαρούμενος. Το έτρεξα με τον Παύλο το Πόια και με τον Νίκο τον Πεκρίδη, πήγε πάρα πολύ καλά. Λίγο πιο αργά πήγαμε, γιατί στην αρχή τα πόδια μου ήταν λίγο σφιχτά, μετά τα ζέστανα. Σε 2.14 είμαι χαρούμενος, ξεκουράζουμε λίγο και ετοιμάζουμε για το επόμενο
session. Τα υγρά πλέον μειώθηκαν, όλα πάνε καλά. Να είμαστε λοιπόν εδώ, ολοκληρώνοντας το project. 8 sessions, 20 χιλιόμετρα, 160 στο σύνολο, 100 μίλια. Ήταν όμορφα. Είδα πολλά, δοκίμασα πολλά και στο τέλος είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι, είμαι πολύ καλά, είμαι γερός και in one piece. Θα τα αξιολογήσω αυτά τα οποία είδα και θα ήθελα να ευχαριστήσω τόσο την Ελένη που ήταν το support μου, όσο τον Νίκο τον Πεκρίδη, τον Δημήτρη τον Συριάννη, αλλά και τον Παύλο τον Μπόια, που με συνόδευσαν στα 3 τελευταία session, μέσα στη νύχτα, ήταν μοναδικά. Αλλά όλα αυτά δεν είναι μόνο για το σπαρτάθλο, ήταν μια όμορφη εμπειρία.